Πολυτελή, νεόδμητη μεζονέτα, ρετυρέ, 7ος, 8ος όροφος, 111 τετραγωνικά και πάμε να τη δούμε. Σε αυτό το επίπεδο, στον 7ο όροφο, υπάρχει ο χώρος υποδοχής. Σε εκείνο το σημείο θα μπει η κουζίνα, η οποία έχει παραμείνει σε αυτό το στάδιο για να την επιλέξει ο αγοραστής. Ντουλάπια, νησίδα στη μέση. Βεσέ επισκεπτών. Floating stairs, γύρισε να τα δούμε λίγο, που πάνε στο πάνω επίπεδο. Και η κυρίως βεράντα στο χώρο της υποδοχής. Αλουμίνια βαρέου τύπου, ηλεκτρικά ρολά. Και πάμε να δούμε και τον εξωτερικό χώρο. Μεγάλη βεράντα, φωτεινή, με ορίζοντα. Να σημειώσουμε ότι βρισκόμαστε στην περιοχή Ερίκος Ντινάν, στους αμπελόκηπους, πλησίον μετρό. Είναι περίπου 700 μέτρα, το μετρό Κατεχάκη, έτοιμο παράδοτη, με μία θέση πάρκινγκ και μία αποθήκη. Πάμε να δούμε και τα υπνοδωμάτια. Στο πάνω επίπεδο, 8ο όροφο πια, τελευταίος, όπου εδώ είναι φωτεινός διάδρομος, δες το, όπου εδώ έχουμε 2 υπνοδωμάτια που μοιράζονται ένα μπάνιο. Το πρώτο είναι αυτό. Χωράει διπλό κρεβάτι, το καταλαβαίνουμε από τις μπρίζες. Οδηγεί στη βεράντα. Θα βγούμε από το άλλο υπνοδωμάτιο, για άλλη μια φορά δεν μπορώ να ανοίξω τα κόμματα. Μπάνιο που εξυπηρετεί και τα 2 υπνοδωμάτια, με ντους, φωτεινό, αεριζόμενο. Εδώ έχει προβλέψει ο κατασκευαστής χώρο, πλυντήριο, στεγνοτήριο και δίπλα λινοθήκη. Και πάμε στο δεύτερο και τελευταίο υπνοδωμάτιο, που είναι αρκετά μεγάλο. Φύγε Σταυρούλα, φύγε! Και το δεύτερο, μεγαλύτερο υπνοδωμάτιο, που πάλι έχει χώρο φυσικά για διπλό κρεβάτι, πιθανότατα να χωράει και 2 παιδιά. Έχει παράθυρα και από τις 2 πλευρές, είναι διαμπερές, φωτεινό, ευχάριστο, ντουλάπες, δες τις ντουλάπες, περιποιημένες. Και πάλι έχουμε την πρόσβαση στην εξωτερική βεράντα που είδαμε και νωρίτερα. Για να δούμε, έγινε. Πάμε. Εδώ πια είμαστε στον 8ο όροφο, οπότε η θέα είναι ακόμα καλύτερη και ανοιχτοσιά. Ανακεφαλαιώνοντας, βρισκόμαστε σε μια πολυτελή νεόδμητη ρετυρέ μεζονέτα 7ου-8ου ορόφου, 111 τετραγωνικά, ενεργειακής κλάσης ΑΣ, αντλία θερμότητος, fan coil ψήξης θέρμανσης, έτοιμο παράδοτη. Έχουν μείνει κάποιες λεπτομέρειες, όπως είναι η κουζίνα που έχει μείνει για την επιλογή του αγοραστή, όπως είπαμε. Οτιδήποτε θέλετε για περισσότερες πληροφορίες, για πράγματα που πιθανά δεν τα έχετε συγκρατήσει, στην περιγραφή υπάρχει ο κωδικός του ακινήτου, ccre.gr, και είμαστε δίπλα σας για να σας εξυπηρετήσουμε.